Και πάμε να δώσουμε για τη συνέχεια το λόγο στην τέχνη και στον πολιτισμό. Έχουμε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε δύο καλεσμένους, οι οποίοι βέβαια δεν χρειάζονται και ιδιαίτερες συστάσεις. Είναι ο κύριος Νικήτας Τσακυρόγλου και ο κύριος Αλέξανδρος Μπουρδούμης. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλησπέρα στους τηλεθεατές της ΕΡΤΡΙΑ, της αγαπημένης Θεσσαλονίκης και σε όλους τους βορειοελλαδίτες. Λοιπόν, Προμηθέας Δεσμότης, η τραγωδία του Εσχύλου, ένα από τα κείμενα τα οποία χαρακτηρίζονται και δικαίως από τα πιο φωτισμένα. Είναι ένα εμβληματικό κείμενο, ένα εμβληματικό σύγγραμμα που έχει γράψει ο Εσχύλος και που είναι αγαπητό γιατί καταδεικνύει την ανθρώπινη υπόσταση στο μεγαλείο της. Κύριε Τσακυρόγλου, κρατάτε τον κεντρικό ρόλο του αφηγητή. Αλλά από το ρεπορτάζ προκύπτει ότι έχετε παίξει βέβαια και το ρόλο του Προμηθέα. Δύο φορές στο παρελθόν, διορθώστε να κάνω λάθος. Ναι, και το κράτος, τον οποίο παίζει ο Αλέξης. Είπα να το πάω τώρα. Να το πάω ηλικιακά. Με τον Αλέξη το Μινωτή. Λοιπόν. Παλιά, αυτό είναι το παρελθόν όμως. Λοιπόν, όχι, την κάνω αυτή την ερώτηση για να πάμε παρακάτω. Τι θα κρατούσατε από τον κάθε ρόλο? Τα πάντα. Είναι κείμενα τα οποία είναι σεβαστά και σπάνια για... και θεωρώ ότι είναι τυχερός ο ηθοποιός που έρχεται σε επαφή με αυτά τα κείμενα. Αν διαλέγατε δηλαδή από το ρόλο του αφηγητή και το ρόλο του Προμηθέα... Πάντα το τελευταίο είναι το καλύτερο. Το καλύτερο, έτσι. Είναι και ο αφηγητής είναι και το πιο ανώδυνο. Ξέρετε, τις δύο φορές που έπαιξα τον Προμηθέα ήμουν κρεμασμένος σε κάτι βράχους που είχαν φτιάξει οι σκηνογράφοι. Αν και το παλιό τίνουμε να το ωραιοποιούμε, πιστεύω, συνήθως. Ναι, δεν ξέρω. Καλά, εγώ είμαι του παρόντος και του μέλλοντος. Δεν είμαι του παρελθόντος. Ο κράτος, το ρόλο του κράτους, λοιπόν, ο οποίος απλώς αποδέχεται τις εντολές του Δία. Ναι, στην παράστασή μας ο κράτος, και όχι το κράτος, κατά κάποιο τρόπο έχει ένα διτό πρόσωπο. Mm-hmm. Με τη χρήση της μάσκας εμφανίζεται ως ένας άνθρωπος αυστηρός, ο οποίος έρχεται να εκτελέσει τις εντολές του Δία, μαζί με τον ύφεστο, στην πρώτη σκηνή του έργου, για να τον τιμωρήσουν για το κακό που έκανε. Να δώσει τη φωτιά, να δώσει τη γνώση στους ανθρώπους. Πόσο δύσκολο ήταν να υποδηθείτε αυτόν τον ρόλο, κύριε Μπουρδούμη? Ήταν αρκετά δύσκολο και μαζί με τη χρήση της μάσκας, όπου ουσιαστικά κάνω ένα ρόλο με δύο πρόσωπα. Έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύ αυστηρός και πολύ σκληρός και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι σε εισαγωγικά μαλαγάνας, είναι της αγοράς, ένας άνθρωπος ο οποίος χρησιμοποιεί άλλους τρόπους, όχι μόνο την σκληρή αντιμετώπιση απέναντι στα πράγματα. Και έχει για μένα πολύ ενδιαφέρον και ο ρόλος και η παρουσία μου μέσα στο έργο. Να πούμε ότι όλοι οι ηθοποιοί περνάνε μέσα από το χορό, οι πάντες. Και αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον για μας. Δηλαδή δεν είμαστε απλά, βρισκόμαστε σε σκηνή για μια, να διεκπεραιώσουμε μια σκηνή και απλά υπάρχουμε. Αυτό ήταν μια, νομίζω, πολύ καλή λύση του Σταύρου του Τσακύρη. Και επειδή έχω περάσει από πολλούς χορούς αρχαίου δράματος, είναι μεγάλο σχολείο για έναν ηθοποιό, όσα χρόνια και αν περάσουν. Τώρα φανταστείτε όταν ένας Τσακύρος έχει παίξει δύο φορές. Είναι πολύ πιο δύσκολος, έτσι. Πάντα, ναι. Αν όταν έχει παίξει δύο φορές τον Προμηθέα και το κράτος, εμείς καλύτερα να κάτσουμε στον πάγκο. Αλλά όχι, δεν είναι όχι, έτσι. Θέλουμε τους νέους. Είναι τα ακριβώς αντίθετα. Σε εγρήγορση και σε. Κύριε Τσακυρόγλου, εάν κάποιος. Αυτό ήθελα πάντα να σας το ρωτήσω, ακριβώς λόγω του παρελθόντος σας και της ιστορίας σας στο ελληνικό θέατρο. Εάν δεν μπορέσει κάποιος να βρει κάποια κοινά σημεία με το ρόλο τον οποίο θα υποδηθεί, μπορεί να αποδώσει τόσο καλά, ή τελικά ο κόντρα ρόλος είναι καλύτερος? Όχι, εγώ νομίζω πρέπει να βρει, γιατί εμείς οι ηθοποιοί δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά να εκφράζουμε τον εαυτό μας μέσα από τις οδηγίες του συγγραφέα καταρχήν, του σκηνοθέτη, και προσπαθούμε να πλησιάσουμε τα πρόσωπα τα οποία έχει γράψει ο συγγραφέας. Γι' αυτό και εγώ πιστεύω ότι τα κείμενα αυτά πρέπει να τα σεβόμαστε και η προσπάθειά μας είναι να τα εκφράσουμε για να καταλάβουμε τη θεωρία, τη φιλοσοφική που έχουν, το βάθος και την ανθρώπινη διάσταση που διαθέτουν και που έχει συγγράψει η μεγάλη αυτή
τραγωδοί και οι συγγραφείς που μας έχουν αφήσει μεγάλη περιουσία, η οποία αναγνωρίζεται από όλο τον κόσμο. Έχουμε και μια άλλη πρωτοτυπία βέβαια στη συγκεκριμένη παράσταση, η οποία να υπονθυμίσω ότι ανεβαίνει από το Διπεθέ Πάτρας απόψε στο Αμφιθέατρο και του Νέου Μουδανιού. Και από τους αδερφούς Στάγαρη, πρέπει να το πούμε αυτό, η συμπαραγωγή είναι αυτή. Ωραία. Η παράσταση. Και μια ακριβή παραγωγή αυτή. Μια πολύ ακριβή. Και αύριο και μεθαύριο θα είναι στο θέατρο Δάσου εδώ στα Σήμερα στα Μουδανιά. Έχουμε λοιπόν άλλη μια πρωτοτυπία. Έχουμε την Κάθριν Χάντερ στο ρόλο του Προμηθέα. Πρώτη φορά γυναίκα, έτσι. Γυναίκα, αυτός ο ρόλος παίζεται από γυναίκα πρώτη φορά. Έχει ενδιαφέρον γιατί είναι μια κυρία με δυναμική παρουσία και δυναμική έκφραση του λόγου και των αισθημάτων. Mm-hmm. Κύριε Μπουρδούμη, ο Προμηθέας περιμένει ακόμη να απελευθερωθεί. Ο Προμηθέας δεν χρειάζεται απελευθέρωση. Είναι ίσως ο μόνος απελευθερωμένος μέσα στο έργο. Είναι ο μόνος ο οποίος έχει απελευθερωθεί γιατί θέλησε, όπως λέει και ο ίδιος, να πάσχει. Θέλησε να περάσει όλο αυτό το μαρτύριο. Ήταν επιλογή του. Να σταθεί δίπλα στον άνθρωπο. Θέλω να προσθέσω ότι το έργο είναι τριλογία. Mm-hmm. Είναι ο Προμηθέας, ο Πυρκαεύς. Είναι το Μεσαίο, έτσι. Ο Μεσαίος, ο Δεσμότης, αλλά και υπάρχει ο Λιόμενος. Yeah. Άρα τη λύση την έχει δώσει ο ίδιος ο Αισχύλος. Δυστυχώς όμως δεν μας σώζονται αυτές οι δύο, εκτός από τον Προμηθέα Δεσμότη, οι προηγούμενες και οι μετέπειτα τραγωδίες, αλλά μας έχει σωθεί μόνο ένα στίχος από τον Προμηθέα, τον Λιόμενο, mm-hmm. που δεν μπορεί να μας φωτίσει για το ολόκληρο το έργο και τι ήθελε να μας πει ο συγγραφέας με τον Προμηθέα τον Λιόμενο. Θα μπορούσα να πω χαριτολογώντας ότι πριν το Hollywood ανακαλύψει τα sequels, ήδη ο Αισχύλος και η Προμηθέα τα είχαν κάνει και τα είχαν φτιάξει όλα. Έτσι ακριβώς. Να πούμε λίγο τους υπόλοιπους θεατές. Βέβαια, αυτό θα ήταν και η επόμενη ερώτηση. Αν και περιμένω από τον κύριο Τσακίρογλου να μου δώσει το μήνυμα μέχρι να πούμε τους συντελεστές των σημείων αναφοράς στο σήμερα, κύριε Τσακίρογλου. Στο Προμηθέα Δεσμότη. Ακριβώς. Ο Προμηθέας Δεσμότης είναι ο ήρωας, ο Τιτάνας, γιατί όντως είναι ένας Τιτάνας που είναι στο Πάνθεο των Θεών, που μας έδωσε τη φωτιά. Η φωτιά είναι σημείο αναφοράς του πνεύματος, της εργασίας, της επιστήμης, η οποία και σήμερα προχωράει από σημαντικούς ανθρώπους, όπως και της τέχνης. Γενικότερα νομίζω ότι γι' αυτό και είναι ένα εμβληματικό πρόσωπο που όταν θέλουμε να αναφερθούμε στην πρόοδο του ανθρώπου για ό,τι έχει πετύχει, πρέπει να αναφερόμαστε στον Προμηθέα Δεσμότη. Άρα τα πάντα είναι θέμα επιλογής. Θέμα επιλογής το πού θα σταθεί. Θα σταθείς δηλαδή δίπλα στο δυνατό, αν θα σταθείς λίγο στο πιο να πάρεις μια θέση. Σε αυτόν που έχει να τονίσω επίσης για την Κάθριν Χάντερ, γιατί πολλοί ρωτάνε, επειδή είναι μια Βρετανίδα ηθοποιός. Αλλά έχει ελληνική καταγωγή. Έχει ελληνική καταγωγή και πραγματικά μας εξέπληξε όλους και με τη δουλειά της και με το χαρακτήρα της. Είναι μια πραγματικά κυρία. Πέρα από την Κάθριν, λοιπόν, ο κ. Τσακίρογλου, ο Δημήτρης Οπιατάς, ο Γεράσιμος Γενατάς, η Πέγκη Τρικαλιώτη, Αντιγόνη Βρυδά, Ηλιάνα Μαυρομάτη, Κώστας Νικούλης, Περικλής Βασιλόπουλος, Μπέντη Αποστόλου, Έφη Κιτσαντά, Παγώνης Δημήτρης, Κονδύλης Περικλής, Μπακάλης Νίκος Βλάσης Αντώνης. Ακριβώς θείες. Να πούμε ότι η σκηνοθεσία είναι του Σταύρου Τσακίρη, μετάφραση Δημήτρης Δημητριάδης, ο Κώστας Βαρότσος το σκηνικό, ο Γιάννης Μπουτσικόφ τα κοστούμια. Σπουδαίο σκηνικό. Η κίνηση από έναν σπουδαίο καλλιτέχνη, τον Μαρτσέλο Μάνι, τον ένα από τους συνιδρυτές του θέατρου De Complicité, ο Σάκης Μπιρμπίλης στα φώτα και η βοηθή μας ήταν η Έφη Ρευματάκη, η Μαρία Φλωράτου. Είναι μια σπουδαία και δυνατή παραγωγή που κατέβηκε στην Επίδαυρο και έκανε αίσθηση πριν 15 μέρες. Ταξιδεύει η παράσταση αυτούσια. Εκτός από αυτές τις τρεις παραστάσεις που είπαμε, θυμάστε και το υπόλοιπο πρόγραμμα. Έχουμε σήμερα στα Μουδανιά, αύριο μεθαύριο στο Θέατρο Δάσους. Τετάρτη στη Λάρισα, όχι Πέμπτη στη Λάρισα. Παρασκευή στο Δίον, Σάββατο στα Γιάννα και Κυριακή κλείνουμε πάλι με μια παράσταση στην Πάτρα mm-hmm. γιατί οι δύο παραστάσεις δεν έφταναν για να τη δει το κοινό της Πάτρας, οπότε παίζουμε πάλι την Κυριακή στην Πάτρα. Δεν μπορώ τώρα να σας αποχαιρετήσω χωρίς να μου αποκαλύψετε τα σχέδια για τη χειμερινή σεζόν. Είμαστε μαζί. Είμαστε αυτοκόλλητοι τα τελευταία Είμαστε μαζί. Δύο χρόνια περίπου. Στην προσωπική συμφωνία του Χάουαρτ, ένας Άγγλος σημαντικός συγγραφέας που είχε γράψει και τον Αμπιγέρ, τον οποίο είχα την τύχη να τον παίξω εγώ με τον Δημήτρη, τον Παπαμιχαήλ,
και την Ελένη τη Χατζιαργύρη και την Ελένη την Κούρκουλα. Όταν μιλάμε για χρόνια στο θεατρικό σχέδιο. Λοιπόν, χρόνια τώρα. Ναι. Λοιπόν, καλά είναι. Λοιπόν, να μας δίνει ο Θεός υγεία. Αυτό είναι, να γυρίζεις πίσω και να, να μπορέσουμε να ανταποκρινόμαστε στις απαιτήσεις του κοινού, γιατί το κοινό μας και όσο πάει προοδεύει και γίνεται απαιτητικότερο. Είναι μια παράσταση που ξεκίνησε στην Αθήνα πέρυσι, ολοκλήρωσε τον κύκλο, πάει δεύτερη χρονιά, πήγε πάρα πολύ καλά και ξεκινάμε. Ο Δημήτρης Μιλωνάς την έχει φτιάξει. Και θα παιχτεί από 23 Σεπτέμβρη μέχρι μέσα Οκτώβρη στο Θέατρο Κολοσσέο. Οπότε θα παρουσιαστεί και για εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θα σας έρθουμε στη Θεσσαλονίκη. Οπότε θα μας έχετε κοντά σας. Από τηλεόραση κάτι? Εγώ δεν κάνω. Έχω σταματήσει εδώ και καιρό. Τα αφήνουμε στους νέους. Μια καινούργια σειρά στον Αντένα, στο Αν ήμουν πλούσιος. Λοιπόν, περιμένουμε να σας δούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα μας είπατε. Ευχόμαστε καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Και το επόμενο θέμα σχετικό είναι, γιατί δεν θα μιλήσουμε μόνο για το Δίπεθε Πάτρας, θα μιλήσουμε για όλα τα Δίπεθε, τα οποία στηρίχθηκαν, εσείς κύριε Τσακύρογλου, το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, Θεσσαλονίκη ΓΑΡ. Μιλάμε για τα Μερκούρια. Του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος. Μιλάμε για τα Μερκούρια, τα οποία στήριξαν όσο λίγοι θεσμοί τα δημοτικά περιφερειακά θέατρα. Και πρέπει. Και αξίζει. Έτσι ακριβώς. Βέβαια, ό,τι γίνεται γύρω από την τέχνη, γύρω από το θέατρο, εμείς πρέπει να είμαστε μπροστάριδες και το κοινό να ακολουθεί. Λοιπόν, θα το δούμε αυτό το θέμα και στην συνέχεια. Θα συνδεθούμε με το Θέατρο Μάνος Κατράκης για να πάρουμε περισσότερες πληροφορίες για τις παρακολουθήσεις.